Το τυρί που παρασκεύαζε ο Κύκλοπας Πολύφημος και περιγράφει τον 8ο π.Χ. αιώνα ο Όμηρος στην Οδύσσειά του, θεωρείται ο πρόγονος της φέτας. Φτάσαμε αμέσως στη σπηλιά, μα αυτός δεν ήταν μέσα. Μόνο τα παχιά του πρόβατα βοσκούσε στο λιβάδι. Τα πλεκτά καλάθια ήταν γεμάτα από τυριά. Τα δε μαντριά ήταν γεμάτα από αρνιά και κατσίκια και ήταν από τυρόγαλο γεμάτα όλα τα αγκία του. Σκάφες, καρδάρες που άρμεγε μέσα σε αυτά το γάλα, και το μισό όταν έπηξε το άσπρο χιονάτο γάλα, το άνοιξε και το έβαλε μέσα στα πλεκτά καλάθια και στις καρδάρες φύλαξε το άλλο μισό να πίνει. «Γιατί, καλοκριάρι μου στερνό, από τη μάντρα βγαίνεις? Άλλη φορά δεν έμενες από το κοπάδι πίσω, μόνο πρώτο πάντα πήγαινες, με δρασκελιές μεγάλες, στις φλωρασιές τα τρυφερά βλαστάρια να βοσκήσεις». Στο Μουσείο των Δελφών φυλάσσεται ένα αγαλματίδιο του 6ου π.Χ. αιώνα, που αναπαριστά την έξοδο του Οδυσσέα, κρεμασμένου κάτω από το αγαπημένο κρυάρι του Κύκλοπα. Ο τρόπος παραγωγής της φέτας παραμένει ο ίδιος, διαφέροντας μόνο σε τομείς όπως η αυτοματοποίηση και η συσκευασία. Σε ένα μεσαίου μεγέθους εργοστάσιο θα παρακολουθήσουμε την παραγωγή παραδοσιακής φέτας με σύγχρονες μεθόδους. Το εγωπρόβιο γάλα φτάνει στο τυροκομείο ψυγμένο από τους σταθμούς συγκέντρωσης. Το γάλα αυτό, αφού ελεγχθεί στο χημείο και παστεριωθεί στους 72 βαθμούς Κελσίου για 15 δευτερόλεπτα, πίζει σε δεξαμενές μικρού όγκου σε θερμοκρασία τυροκόμησης 34 βαθμών Κελσίου. Μετά από 30 λεπτά γίνεται η διαίρεση του πίγματος. Γεμίζονται πλαστικά καλούπια που αυτόματα στραγγίζουν σε μεταφορικές ταινίες. Αλατίζονται, στιβάζονται, ανατρέπονται, διατηρώντας τις διαδικασίες που οι αρχαίοι Έλληνες με απλά εργαλεία και τα χέρια τους τυροκομούσαν. Μετά την προορίμανση που διαρκεί μία ημέρα στους 14 βαθμούς Κελσίου, τα τυριά τοποθετούνται σε λευκοσιδηρά δοχεία με άλμη για περαιτέρω ορίμανση 7 ημερών σε θερμοκρασία 16 βαθμών Κελσίου και μετά για 2 μήνες βρίσκονται στα ψυγεία στους 2 βαθμούς πριν την τελική τους διάθεση. Η φέτα σήμερα παράγεται σε μικρές οικογενειακές βιοτεχνίες. Σε μεσαίου μεγέθους επιχειρήσεις με ημιαυτόματες διαδικασίες που μπορούν να παράγουν εξειδικευμένα προϊόντα όπως η φέτα σε βαρέλι. Σε πλήρως αυτοματοποιημένες βιομηχανίες που είναι και η μεγαλύτερη εξαγωγική δύναμη της φέτας. Στον κλάδο της παραγωγής φέτας δίδεται μεγάλη προσοχή στο περιβάλλον και γι' αυτό έχουν δημιουργηθεί υπερσύγχρονα εργοστάσια επεξεργασίας του τυρογάλακτος που αξιοποιούν αυτό το επιβλαβές για το περιβάλλον υποπροϊόν των τυροκομείων με ένα προϊόν μέγιστης θρεπτικής αξίας που είναι οι οροπρωτεΐνες. Τα ευχάριστα πρωτότυπα και ανεπανάληπτα οργανοληπτικά χαρακτηριστικά της φέτας οφείλονται στην επίδραση διαφόρων παραγόντων που συνδυαστικά επιδρούν στη ζώνη παραγωγής του τυριού αυτού και γι' αυτό την κάνουν ένα από τα πιο γνωστά τυριά στον κόσμο.
ειδικότερα στη χρήση της στις σαλάτες και σαν βασικό συστατικό πολλών συνταγών, όπως οι γαρίδες αγανάκι. Η φέτα που παράγεται σε συγκεκριμένες περιοχές είναι προϊόν ονομασίας προέλευσης. Μαζί με τα άλλα ευρωπαϊκά τυριά προστασίας ονομασίας προέλευσης, αποτελούν τη βιτρίνα αλλά και την κινητήρια δύναμη των εξαγωγών τυροκομικών της ευρωπαϊκής κοινότητας στην παγκόσμια αγορά.